Μάχη, δεν Θανάση. Οι αλλαγές στα κόκκινα, έτσι. Κάποιος μου παίρνει τηλέφωνο. Γιατί να το σηκώσω τώρα? Δεν θα μπορέσεις να κάψεις θαλάσσια γιατί τα έκαψα εγώ, Ναι. Τα έκαψα, έλα να μυρίσεις. Έλα, ξαδέρφε, έλα. Από ένα και... Έλα, πάταμε κιόλας άμα θες με αυτό. Να κάτσω να πατήσεις. Θανάση, πάτα το αγόρι μου. Τι έγινε ρε Θανάση, όλες οι κάμερες πάνω σου? Γέλα ρε, σοβαρέ. Συνέχεια δεξί πλάσνακι. Πάω να πάρουμε καφές. Έπρεπε να πω. Τώρα αγόρι μου καφέ από το σούπερ μάρκετ για 200 μέρες. Έλα, ξαδέρφε, έλα. Έλα, πάταμε κιόλας άμα θες με αυτό. Συνέχεια δεξί πλάσνακι.